Καλησπέρα. Καλησπέρα Κωστή. Κυρίες και κύριοι, αγαπητοί φίλοι και μέλη του Συλλόγου, εκπρόσωποι των τοπικών αρχών, σας καλωσορίζουμε με ιδιαίτερη χαρά στη σημερινή επαιτειακή χορεσπηρίδα για τον εορτασμό των 100 χρόνων από την ίδρυση του ΜΕΑΣ Απόλλωνα Μοχωρίου 1926-2026. Ένας αιώνας ιστορίας, ένας αιώνας προσφοράς στο τόπο μας. Από το 1926 ως σήμερα, ο σύλλογος μας δεν υπήρξε μόνο ένας αθλητικός φορέας. Υπήρξε σημείο αναφοράς για το Αμοχώρι, χώρος συνάντησης, δημιουργίας και πολιτισμού. Θα ήθελα να ευχαριστήσω την Περιφέρεια, τον Δήμο και την ΕΠΣ Φλόρινα για τη διαχρονική στήριξη και συνεργασία στον σύλλογό μας. Η παρουσία σας σήμερα μας τιμά. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τον βουλευτή της Φλόρινας για τη σημερινή του παρουσία στην εκδήλωσή μας. Η σημερινή βραδιά είναι ιδιαίτερα αφιερωμένη στη βράβευση των Προέδρων και των παλέμαχων ποδοσφαιριστών μας. Χωρίς τη δική τους προσφορά δεν θα υπήρχε το σήμερα. Αξίζει να αναφερθούμε και στο πολιτικό τμήμα του Συλλόγου, το οποίο με εκδηλώσεις, δράσεις και πρωτοβουλίες κράτησε ζωντανή την παράδοση και ενίσχυσε την κοινωνική συνοχή. Απέδειξε ότι ο Απόλλων δεν είναι μόνο ποδόσφαιρο. Είναι πολιτισμός, είναι δημιουργία, είναι ψυχή. Αγαπητοί φίλοι, να συνεχίσουμε με ενότητα. Ας κρατήσουμε τον Απόλλωνα Μοχωρίου ψηλά. Σας ευχαριστούμε που είστε εδώ. Ναι. Σας ευχαριστούμε που είστε εδώ απόψε για να γιορτάσουμε όλοι μαζί αυτό το σπουδαίο γεγονός. Καλή διασκέδαση σε όλους και χρόνια πολλά στον Απόλλωνα Μοχωρίου. Ακολουθεί η βράβευση των Προέδρων και παλέμαχων ποδοσφαιριστών. Πριν τη βράβευση να έρθουν οι τοπικοί, ο βουλευτής, ο περιφερειάρχης, ο δήμαρχος να απευθύνουν ένα χαιρετισμό. Ο κύριος βουλευτής, κύριος Παπασωτηρίου. Δεν πτώουμε από αυτά. Καλησπέρα. Αγαπητέ Πρόεδρε, ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Είναι ιδιαίτερη τιμή σήμερα για μένα, διότι είναι μια ιδιαίτερη μέρα για τον Απόλλωνα Μοχωρίου, ο οποίος έχει 100 χρόνια προσφορά στον αθλητισμό, στο Αμοχώρι και ευρύτερα στην Περιφερειακή Ενότητα Φλόρινας. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, διότι ένα χωριό έχει καταφέρει να αναδείξει τον αθλητισμό, τον πολιτισμό, την αλληλεγγύη και τον σεβασμό πάνω απ' όλα στα ήθη και τα έθιμα της περιοχής μας. Είστε άξιοι συγχαρητηρίων όλοι οι πρόεδροι οι οποίοι έχουν διατελέσει και παίρνετε τη σημαντική πρωτοβουλία σήμερα να τους βραβεύσετε, όπως και τους ποδοσφαιριστές. Αυτό είναι σημαντικό, διότι θα υπάρχει μια συνέχεια την οποία την σέβεστε και δείχνετε την αγάπη προς τους ανθρώπους αυτούς. Αγαπητέ Βαγγέλη, έχεις αναλάβει ένα βαρύ φορτίο και πρέπει να το φέρεις σε πέρας και να γίνει ακόμα καλύτερη η ομάδα του Απόλλωνα, να συνεχίσει να προσφέρει και να φτάσει τα 200 χρόνια και να έχει συνέχεια, γιατί το αξίζεται αυτό. Βλέπω, κύριε Μεταξά, και εσείς έχετε διατελέσει πρόεδρος και το χαίρεστε πραγματικά που είστε σήμερα εδώ, όπως και τον κύριο Δαλάκη και πολλοί άλλοι. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Βέβαια, ο αρχαιότερος όλων είναι εκ δεξιών μου, ο κύριος Παναγιωτίδης, ο οποίος έχει προσφέρει και αυτό στα μέγιστα και είναι πάρα πολύ σημαντικό. Αν ξέχασα κάποιον, ζητώ συγγνώμη. Αυτούς είδα έτσι πολύ γρήγορα. Και είναι πολύ σημαντικό αυτό που κάνετε και ιδιαίτερα για τα νέα παιδιά, τα οποία σήμερα αντιμετωπίζουν πάρα πολλές προκλήσεις. Άρα όταν τα στρέφετε προς τον αθλητισμό, την ευγενή άμυλα, έτσι είναι κύριε Ιωάννου, προσφέρουν πολύ διαφορετικά πράγματα στην τοπική κοινωνία, η οποία τα έχει ανάγκη και να κρατήσουμε τα νέα παιδιά στον τόπο μας. Θέλω να σας συγχαρώ λοιπόν για όλα αυτά. Καλή δύναμη και εμείς ως πολιτεία οφείλουμε να είμαστε κοντά σας, όπως και ο Δήμος και η Περιφέρεια. Γι' αυτό βρισκόμαστε σήμερα εδώ, να σας τιμήσουμε και βέβαια με όλες τις δυνατότητες που έχουμε να σας βοηθήσουμε στο να μπορέσετε τον Απόλλωνα να τον σηκώσετε ακόμα πιο ψηλά και το Αμοχώρι να χαίρεται για την ομάδα που έχει και για την προσφορά των αθλητών.
Να είστε καλά, καλή δύναμη και καλή Σαρακοστή σε όλους. Ευχαριστούμε. Κύριε Στάσκας. Δεν είναι το κύριο. Ναι. Καλησπέρα και από μένα. Χρόνια πολλά. Καλό τριήμερο να έχουμε. Καλή Σαρακοστή σας εύχομαι. Αγαπητέ Ευαγγέλη, ξεκίνησα από το Λέχο που πήγα Βαρικό και λέω θα προλάβω, δεν θα προλάβω. Τώρα που άκουσα για τα 100 χρόνια, νιώθω έτσι ακόμα μεγαλύτερη ευχαρίστηση που είμαι εδώ, γιατί εμείς ως νήσι Παοκτζίδες γιορτάζουμε όλο το χρόνο φέτος και καταλαβαίνεις ότι είναι κάτι σημαντικό. Μπράβο να τα κάνετε 200 και να είμαστε έτσι ενεγρήγοροι όλοι για να μπορούμε να βοηθάμε. Θα συμφωνείτε όλοι φαντάζομαι πως το ερασιτεχνικό ποδόσφαιρο είναι κάτι ιδιαίτερο, είναι ό,τι αξιόλογο ως προσφορά. Δεν είναι μόνο όμως η άθληση ή η αγωνιστική επιτυχία κάποιων, είναι η ομαδικότητα, είναι ο εθελοντισμός, είναι αυτό το δέσιμο το οποίο οδηγεί σε μια κοινωνική συνοχή η οποία δεν είναι καθόλου ευκαταφρόνητη. Να ξέρετε πως τα σωματεία όλων των τοπικών κοινοτήτων που συμμετείχαν ή συμμετέχουν τώρα, δυστυχώς είναι πολύ λιγότερα τα σωματεία, βοηθάνε σε αυτό που λέμε, καλλιεργούν την ευγενία άμυλα, τον σεβασμό και όλο αυτό την ομαδικότητα. Είναι αξίες οι οποίες θα πρέπει να τις προσέξουμε και να τις παραδώσουμε στους νεότερους, γιατί σε αυτούς πιστεύουμε πως μπορούν να συνεχίσουν και να κρατήσουν τα χωριά μας ζωντανά. Απόψε λοιπόν ένα τέτοιο σωματείο τιμούμε εμείς και γι' αυτό είμαστε όλοι εδώ. Τιμούμε τη χωροσπερίδα του Απόλλωνα Μοχωρίου και θεωρώ πως πέρα από την ευκαιρία που έχουμε να διασκεδάσουμε, έχουμε και την ευκαιρία να σας δείξουμε έμπρακτα ότι είμαστε δίπλα σας, ότι σας συμπαραστεκόμαστε και αυτό να το θεωρείς αγαπητέ Ευαγγέλη δεδομένο, γιατί νομίζω πως είμαστε πάνω από φίλοι και έχουμε κάνει μαζί σε διάφορα, οπότε ξέρεις και την προσφορά μας στο ποδόσφαιρο και ας πούμε την διάθεσή που έχω για να βοηθήσω σε αυτόν τον τομέα. Θα ήθελα πραγματικά να συγχαρώ όλους εσάς και είστε αξιέπαινοι για τις βραβεύσεις που θα ακολουθήσουν, γιατί τιμάτε και τους παλιούς, αλλά τιμάτε και τα νέα παιδιά, γιατί έτσι τα παραδειγματίζονται. Να είστε καλά, συγχαρητήρια για αυτό που κάνετε, θα είμαστε δίπλα σας, χρόνια πολλά και να έχουμε καλή Σαρακοστή. Ευχαριστούμε κύριε Τάσα. Ο Αντιδήμαρχος Ιωάννη Νικόλαος. Καλησπέρα και από μένα, φίλε Ευαγγέλη και συγχωριανέ θα πω. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Είμαι πολύ συγκινημένος που είμαι σήμερα εδώ, γιατί βλέπω οικογένεια, βλέπω συγγενείς, βλέπω φίλους, βλέπω τα χρόνια μου τα παιδικά που ερχόμουν στο χωριό και δεν έχω σταματήσει φυσικά να έρχομαι στο χωριό που τόσο πολύ αγαπάω. Και πραγματικά αισθάνομαι πολύ συγκίνηση για αυτό που συμβαίνει εδώ σήμερα. Να τα κάνουμε 200, 300 και 400 χρόνια, μακάρι να είμαστε εδώ να το δούμε. Συγχαρητήρια. Πραγματικά ο Δήμος Φλόρινας, ο Δήμαρχός μας και εγώ προσωπικά ένα λόγο παραπάνω είμαι δίπλα στους αθλητικούς συλλόγους και θα δώσω το 100% του εαυτού μου για να κάνουμε ακόμα μεγαλύτερα και πιο όμορφα πράγματα στο μέλλον. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε. Κάτι ακόμα. Ο πρόεδρος της ΕΠΣ, ο κύριος Τσέκαρης, θα έρθει σε κανένα δεκάλεπτο, τέταρτο. Θα ξεκινήσουμε με τις βραβεύσεις από τους πρόεδρους και μετά θα ξεκινήσουμε με τους παλέμαχους. Να έρθει ο κύριος βουλευτής εδώ, ο κύριος Παπασωτηρίου, θα ξεκινήσουμε τις βραβεύσεις από τους πρόεδρους. Ξεκινάμε από τους αρχαιότερους. Ο πρώτος, Ιωάννης Δαλάκης. Νικόπουλος Ευάγγελος.
Πάμε, ένα χειροκρότημα, παιδιά. Μεταξάς Γεώργιος. Παπαϊωάννου Παντελής. Νικόπουλος Κωνσταντίνος. Γεωργιάδης Δημήτριος. Ο κύριος Ιωάννου. Ιωαννίδης Ευάγγελος. Παρόν. Ξεκινάμε με τους παλέμαχους ποδοσφαιριστές. Παναγιωτίδης Αλέξανδρος, από τους αρχαιότερους. Να το ξαναπώ. Θα ξεκινήσουμε από τους παλέμαχους ποδοσφαιριστές, από τους αρχαιότερους. Παναγιωτίδης Αλέξανδρος. Πάμε πάλι. Ιωαννίδης Γιώργος, Γκόγας. Παπαϊωάννου Ευάγγελος. Μποζατζίδης Δημήτριος. Μποζατζίδης Δημήτριο. Κύριε Τάσκα. Σταύρου Γεώργιος.
Παπιδόπουλος Λάζαρος. Μαυρίδης Γιάννης από Πέρασμα. Χαρίσης Κωνσταντίνος. Ο κύριος Κώστας βοήθησε και πάρα πολύ στο πολιτιστικό κομμάτι του συλλόγου σαν χοροδιδάσκαλος. Γεωργιάδης Παντελής. Νίκλης Βασίλειος. Φωστηρόπουλος Χρήστος, Καραγκούνης. Ιωαννίδης Λάζαρος. Παπαϊωάννου Δημήτριος. Δούμπτης Ευάγγελος. Ναλπαντίδης Γρηγόριος.
Κύριε Τσέκαρη, αργήσατε. Ελάτε κατευθείαν εδώ στο βήμα να χαιρετήσετε και να βραβεύσετε τα παιδιά. Καλώς ήρθατε. Καλησπέρα και από μένα. Χίλια συγγνώμη για την καθυστέρηση. Ήμουν σε μια άλλη εκδήλωση. Λοιπόν, σκεφτόμουν στη διαδρομή τα λόγια που πρέπει να πω για τον Απόλλωνα Μοχωρίου. Ο Απόλλωνα Μοχωρίου έχει μια τεράστια παράδοση, όχι μόνο στο ποδόσφαιρο, αλλά και σε άλλες δραστηριότητες. Πιστεύω ότι με τη βοήθεια της ΕΠΣ της Νέας και με τον Παντελή και όλο το Διοικητικό Συμβούλιο και τα μέλη και τους ποδοσφαιριστές, του χρόνου θα έχουμε ακόμα καλύτερες εξελίξεις. Θέλω να πιστεύω ότι με τον Παντελή έχουμε μια καλή συνεργασία. Με τον Βαγγέλη, συγγνώμη. Και πήσα τον Παντελή εδώ απέναντι γι' αυτό. Τι να κάνουμε αυτό. Λοιπόν, πιστεύω ότι με τον Βαγγέλη έχουμε μια καλή συνεργασία η οποία θα συνεχιστεί και στο απότερο μέλλον. Το μόνο που θέλω να ευχηθώ καλή χρονιά να έχουμε, καλή σαρακοστή και εύχομαι πάντα επιτυχία στο Σύνολο. Ευχαριστούμε κύριε Τσέκα. Σαμαρτζής Αλέξανδρος. Νικολαίδης Θόδωρος. Σούστη. Γεωργιάδης Άγγελος, Τζόλες. Δημόπουλος Τραγιανός, Σιταριά. Δαλάκης. Φίτιος Χρήστος, Λέχοβο. Καρακούτας Παναγιώτης, Λέχοβο. Παπάς Δημήτριος, Τρυπότατο.
Ιωαννίδης Στέφανος. Πού είναι ο Παντελής? Έλα Παντελή εδώ. Ο γιος θα βραβεύσει τον πατέρα. Ιωαννίδης Νικόλο. Κωνσταντινόπουλος Λάζαρος Λόφη. Μινάς Αλέξανδρος. Λοιπόν, για το τέλος έχω αφήσει δύο παιδιά του χωριού, τα οποία είναι αγαπητά, το ένα περισσότερο, το άλλο δεν ξέρω εγώ, θα δείξει. Λοιπόν, θα τους αναφορήσω τώρα, έναν. Φωστηρόπουλος Αθανάσιος. Λοιπόν, ο ένας και μοναδικός Τσαμπάζης Αθανάσιος. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την υπομονή σας. Όπως βλέπετε, μας μείναν κάποιες πλακέτες, κάποια παιδιά δεν μπόρεσαν να έρθουν. Επίσης, θέλω να ζητήσω συγγνώμη από 2-3 παιδιά, 4 που τους είδα εδώ. Η αλήθεια είναι ότι τους ξέχασα. Θα τους βραβεύσω το καλοκαίρι στις πολιτιστικές εκδηλώσεις. Μαζί με τους νεότερους. Ναι, μαζί με τους νεότερους. Συγγνώμη, ειλικρινά. Το καλοκαίρι μας. Θέλω να ευχαριστήσω, βλέπατε πάνω, τώρα δεν θυμάμαι ίσως και τα ονόματα τους μας, πάνω στο βίντεο, τους χορηγούς μας. Δεν έχω ξεχάσει τίποτα, νομίζω. Να ευχαριστήσω τον Δέλτα Σίγμα, τον Εμίλιο, τον Φωστηρόπουλο, τον Τάκη. Την κόρη μου την Ευαγγελία για τα βίντεο που έφτιαξε. Και την Κωνσταντίνα που το παίζει όμορφη. Λοιπόν, παιδιά, ευχαριστούμε. Καλή διασκέδαση. Αν έχω ξεχάσει κάτι, θα το κάνουμε στην πορεία. Καλή διασκέδαση. Συγγνώμη. Ακούστε, το ξέχασα. Έχω κάνει, η Ευαγγελία, αυτό που λέγαμε, έχει κάνει ένα βιντεάκι. Μάζεψα όσες πιο πολλές φωτογραφίες μπόρεσα από παλιές, από το 50 που έχω ξεκινήσει, μέχρι και το σήμερα. Θα παίξει ένα βίντεο, να χαμηλώσω λίγο τα φώτα, είναι ένα βίντεο 7 λεπτά, 5 λεπτά, 7 λεπτά. Να το δούμε και να ξεκινήσουμε. Ευχαριστώ.
Κάτι ακόμα που ξέχασα, ο κύριος Μπουζαντίδης θέλει να πει λίγο για την ιστορία του Απόλλωνα, πώς ξαναεπαναειδρύθηκε. Ελάτε κύριε Τάκη. Δεν ξέρω αν ακούγομαι. Ναι. Σήμερα είμαστε τυχεροί, γιατί ανάμεσά μας υπάρχει ένας παίχτης που κατ' εμένα είναι ένας από τους μεγαλύτερους που ανέδειξε η Φλόρινα. Και είναι και εν ζωή και είναι και μαζί μας και βρίσκεται εδώ δεξιά μου ο Παναγιωτίδης ο Αλέξανδρος. Πρέπει να ενημερώσω ότι τον είχε ζητήσει ο Ολυμπιακός κάποτε, με 10.000 αν θυμάμαι. 18. Αλλά ο πατέρας του δεν τον άφησε να πάει. Για κάποιους λόγους δικούς του. Σχετικά με την ιστορία, 1926, μετά από την ανταλλαγή των πληθυσμών Ελλάδας-Τουρκίας, συνθήκη του 1923, στο Αμοχώρια εγκαταστάθηκαν 48 οικογένειες. 29 οικογένειες Ποντίων, 17 οικογένειες Καυκασίων και 2 από Μικρά Ασία. Την περίοδο εκείνη δημιουργούν την πρώτη ποδοσφαιρική ομάδα, τον Απόλλωνα Μοχωρίου, ο οποίος μέχρι το 1960 δίνει φιλικά παιχνίδια ανάλογα με την πολιτική και οικονομική κατάσταση που υπήρχε. Το πρώτο καταστατικό του συλλόγου που διασώζεται είναι το 1960. Πήρε μέρος σε πρωταθλήματα με πολύ μεγάλη επιτυχία και συμμετείχε και στο Κύπελλο Ελλάδος. Αρκετοί παίχτες έχουν παίξει στην Ελλάδα Φλόρινας και στο Μεγαλέξανδρο τότε, εκείνη την εποχή. Την περίοδο 67-68 κατακτά την πρώτη θέση στη Β' κατηγορία και μάλιστα σε εκείνον τον αγώνα τραυματίστηκε ο Παναγιωτίδης ο Αλέξανδρος μέσα στα προάστια από το Λεμαΐδας, όπου του σπάσαν το ζυγωματικό. Και πιστεύω από τότε να μην έπαιξε ξανά μπάλα. Αν είναι αλήθεια. Και ενώ ανέβηκε η ομάδα, ενώ είχε κατακτήσει την πρώτη θέση, δεν ανέβηκε στην παραπάνω κατηγορία λόγω τότε των πολιτικών καταστάσεων και είχαν πει τότε ότι εφόσον την επόμενη χρονιά ανέβαινε, θα ανέβαινε κατευθείαν στη Β' Εθνική. Το τότε Συμβούλιο, με πρόεδρο τότε τον Παπαδόπουλο Γεώργιο, αποφάσισε να περιορίσει την ενεργό λειτουργία του Απόλλωνα. Την επόμενη σεζόν, την επόμενη δεκαετία, 67-77, ο Απόλλων έπαιζε ορισμένα παιχνίδια ανάλογα με τη δυνατότητα κίνησης, έβρεση παιχτών, καθώς και υπευθύνουν για συνοδεία. Μια τέτοια μετακίνηση θυμάμαι στην Κορισσό, Καστοριάς, το 1972, όπου μας έκαναν ένσταση μαζί με τον αείμνηστο Παπαδημητρίου Κωνσταντίνου. Και φτάνουμε στο 1977. Είναι η χρονιά που είχα διοριστεί στη Φλόρινα. Όλα ξεκίνησαν τυχαία. Από ένα πείσμα, από ένα γιατί. Προϊστάμενος του Γραφείου Φυσικής Αγωγής εκείνη την περίοδο ήταν ο ιατρού Κωνσταντίνος, ο οποίος επέμενε ότι δεν υπάρχει ομάδα Απόλλωνα Μοχωρίου στο νομό. Όσο και αν έψαξα, μου έλεγε στους φακέλους, δεν μπορούσα να βρω. Κάτι που με έκανε να αρχίσω το ψάξιμο. Βρήκα ένα καταστατικό του 1960 και ξεκινήσαμε μαζί με τον αρχιτεκτονίδη Σπύρο. Πήγαμε Κοζάνη, που έδρευε η Ένωση Ποδοσφαιρικών Σωματείων Δυτικής Μακεδονίας. Μας είπαν ότι δεν διέγραψαν τον Απόλλωνα λόγω της μεγάλης ιστορίας του και ότι μπορεί να επανειδρυθεί και να πάρει μέρος στο πρωτάθλημα. Όταν πρωτοξεκινήσαμε,
το γήπεδο ήταν στον Άγιο Αθανάσιο, δίπλα στο ποτάμι. Είχε αντί για δοκάρια, 2 κορμούς δέντρων, ένα σκηνή από πάνω και τα όρια γηπέδου ήταν χαραγμένα με αλέτιν μονό. Το πρώτο πράγμα που έπρεπε να γίνει ήταν το γήπεδο. Στο χωριό δεν υπήρχε ούτε μπάλα, ούτε στολή, ούτε γήπεδο, ούτε υπήρχαν παίκτες. Φυσικά δεν υπήρχε και γραφεία. Μέσα σε μικρό χρονικό διάστημα έγιναν εκλογές με πρώτο πρόεδρο τον Μαρίνο, τον Δημήτριο και ταμεία το Ρώμα. Ξεκινήσαμε το αγωνιστικό μέλος με προσκλήσεις πολλών νέων ποδοσφαιριστών από το χωριό και τη δημιουργία γηπέδου. Η εξέβρεση χρημάτων έγινε αφού είχα ανακαλύψει ότι από το κρατικό λαφείο ο βουλευτής τότε διέθετε 50.000 δραχμές. Οι κοινότητες όμως, επειδή δεν υπήρχαν ομάδες, τα διέθεταν για άλλους σκοπούς. Στο Αμοχώρι είχε γίνει το σφαγείο έξω από το χωριό. Τα χρήματα αυτά τα χρησιμοποιήσαμε για την κατασκευή του γηπέδου. Αφού ισιώσαμε το γήπεδο με γκρέιντερ, έπρεπε να βρούμε δοκάρια. Τα πρώτα δοκάρια ήταν σωλήνες νερού και τις είχε κολλήσει ο αείμνηστος Μάνος Βαγγέλης, ο Ίσιας, και τις οποίες την επόμενη μέρα κάποιος πήγε και τις γκρέμισε. Θυμάμαι τον αείμνηστο ξάδερφό μου Κώστα να μου λέει με κλάματα, μας γκρέμισαν τα δοκάρια. Φυσικά δεν έμεινε έτσι το θέμα, αφού επισκέφτηκα με τον διοικητή της ασφάλειας ορισμένα σπίτια και από τότε σταμάτησαν οι ζημιές. Το 1981 η ομάδα ανέβηκε στην Α κατηγορία και τα επόμενα χρόνια συνέχισε να λειτουργεί και συνεχίζει κατακτώντας κύπελα και δημιουργώντας και χορευτικό τμήμα. Τελειώνοντας, να επισημάνω ότι το πρώτο γήπεδο του χωριού ήταν στο Δημοτικό Σχολείο. Για μένα ο Απόλλων ήταν ένα μεγάλο σχολείο. Έμαθα πολλά, τόσο διοικητικά όσο και προπονητικά. Ένα μεγάλο ευχαριστώ προς όλους. Ευχαριστώ και στη διοίκηση και τα καλύτερα να έρθουν. Ευχαριστούμε. Καλή διασκέδαση, παιδιά. Πάμε.
σένα έχω έρωτα που